Ονομάζομαι Τατιάνα και είμαι στην Πολυκλινική από τον Νοέμβριο του 2012. Τον τελευταίο 1,5 χρόνο είμαι στο τμήμα Επιχειρησιακής Ανάπτυξης και Marketing. Μετά από 11 χρόνια στον οργανισμό, μπορώ να πω με σιγουριά ότι είναι η δεύτερη μου οικογένεια και λόγω του εργασιακού περιβάλλοντος, αλλά και λόγω της στήριξης που λαμβάνω σε επαγγελματικό επίπεδο αλλά και σε προσωπικό. Είμαι η Σόφη και είμαι μαζί με την όμορφη οικογένεια της Πολυκλινικής Υγείας τα τελευταία 19 χρόνια στο οικονομικό τμήμα, με τη στήριξη της διοίκησης και συνεχείς εκπαιδεύσεις με βοήθησαν να εξελιχθώ στον εργασιακό μου τομέα. Γεια σας, ονομάζομαι Άντρια και εργάζομαι στην Πολυκλινική Υγεία από το Γενάρη του 2022. Ανήκω στην ομάδα του ανθρώπινου δυναμικού και αισθάνομαι πάρα πολύ χαρούμενη και ευγνώμων που μπορώ να εργάζομαι σε ένα τόσο μεγάλο οργανισμό όπως η Πολυκλινική Υγεία, που στόχος της είναι η συνεχής εκπαίδευση των εργαζομένων της. Από την πρώτη στιγμή που έγινα μέλος του τμήματος ανθρώπινου δυναμικού, ένιωσα ότι ανήκω σε μια μεγάλη οικογένεια. Είμαι η Μαριάννα και είμαι στο τμήμα Επιχειρησιακής Ανάπτυξης και Marketing. Είμαι στην Πολυκλινική από τον Απρίλιο του 2022. Μετά από αρκετά χρόνια εργασίας σε διάφορες εταιρείες, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο, μπορώ να πω ότι στον οργανισμό αυτό έχω βρει πραγματικά μια μεγάλη οικογένεια. Έχω την υποστήριξη για τη συμφιλίωση επαγγελματικής και οικογενειακής ζωής, αλλά και η διαρκή εκπαίδευση. Ονομάζομαι Αναστασία και είμαι στο τμήμα του Building Department της Πολυκλινική Υγεία τον τελευταίο χρόνο. Άλλαξα κατεύθυνση από τη δημοσιογραφία, την οποία εξασκούσα την τελευταία 15 ετία, κυρίως για τα παιδιά μου, καθώς εδώ υπάρχει ευέλικτο ωράριο. Η άμεσα προϊστάμενη μου είναι πάντοτε υποστηρικτική, καθώς όποτε χρειάστηκε να απουσιάσω για τις ανάγκες των παιδιών μου, δεν υπήρξε ποτέ κανένα πρόβλημα. Επίσης, είχα τη δυνατότητα να εκπαιδευτώ σε διάφορα προγράμματα της ΑΝΑΔ, ενώ με την ένταξη της Πολυκλινικής στο ΓΕΣΥ μπήκαμε σε ένα νέο πεδίο, το οποίο εκπαιδευτήκαμε μέχρι σήμερα. Είμαι ο Άθος και εργάζομαι τα τελευταία 3 χρόνια στην Πολυκλινική Υγεία. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με τον εργοδότη μου γιατί μου προσφέρει ανέλυξη για το μέλλον. Είμαι η Χριστίνα Καμπουρίδου, εργάζομαι στην Πολυκλινική Υγεία, στο κλινικό εργαστήριο της Πολυκλινικής Υγεία τα τελευταία 10 χρόνια. Εγώ προσωπικά νιώθω πολύ άνετα στο περιβάλλον που δουλεύω, σαν να είναι δικό μου, και ευχαριστώ την διεύθυνση και τους προϊσταμένους μου για την άψογη συμπεριφορά που έχουν στους υπαλλήλους τους. Με λένε Γιώτα και βρίσκομαι στο τμήμα καθαριότητας. Δουλεύω στην Πολυκλινική Υγεία 17 χρόνια. Μ' αρέσει να δουλεύω, γιατί όλοι οι συναδέλφοι μου σε όλα τα τμήματα είναι πολύ φιλικοί και συνεργάσιμοι. Ονομάζομαι Γιώργος Αδάμου. Εργάζομαι στο τμήμα επιγόντων της Πολυκλινικής τα τελευταία 3 χρόνια. Καθημερινά νιώθω πολύ τυχερός που εργάζομαι σε ένα όμορφο ανθρωποκεντρικό περιβάλλον, όπου μας δίνεται τη δυνατότητα καθημερινά να έχουμε μια ανέλυξη στον τομέα μας μέσα από εξειδικευμένα προγράμματα εκπαίδευσης. Με λένε Λευκή και είμαι στο ακτινολογικό τμήμα. Εργάζομαι τα τελευταία 4 χρόνια στην Πολυκλινική. Μέσα σε αυτά τα 4 χρόνια είχα την ευκαιρία να εκπαιδευτώ και να αποκτήσω αρκετές εμπειρίες. Σε όποια προσωπική δυσκολία και να είχα, τόσο οι προϊσταμένοι μου όσο και οι συνάδελφοί μου υπήρξαν πάντοτε υποστηρικτικοί. Με λένε Πετρούλα και εργάζομαι στο ακτινολογικό τους τελευταίους 10 μήνες. Είμαι ευγνώμων που εργάζομαι σε ένα οργανισμό που επενδύει και υποστηρίζει τους εργαζόμενους του. Είμαι ο Άλεξ, εργάζομαι στο τμήμα εργαστηρίου της Πολυκλινικής Υγεία εδώ και 2,5 χρόνια. Αισθάνομαι μέλος μιας μεγάλης οικογένειας και είμαι ευγνώμων που είμαι σε ένα οργανισμό που σέβεται και επενδύει στο προσωπικό του. Είμαι η Μικαέλα και εργάζομαι στην Πολυκλινική Υγεία από τον Αύγουστο του 2021. Ξεκίνησα να εργάζομαι στο τμήμα του Ταμείου και τους τελευταίους 2 μήνες εργάζομαι στο τμήμα κωδικοποίησεων των πρώτων βοηθειών. Η Πολυκλινική Υγεία είναι ένας οργανισμός που δίνει ευκαιρίες στους εργαζομένους της. Είναι πολύ σημαντικό ως εργαζόμενη μητέρα να λαμβάνω τη στήριξη που χρειάζομαι από τους προϊστάμενους μου όποτε τη χρειαστώ. Ονομάζομαι Θεοδώρα και δηλώνω μεθύστας. Επειδή εργάζομαι τα τελευταία 6 χρόνια στην Πολυκλινική Υγεία, στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Αυτά που μου έχει προσφέρει τα τελευταία χρόνια είναι πολλά, που μπορούμε να μιλάμε για μέρες ή και ώρες. Το βασικότερο για μένα που μου προσφέρει η Πολυκλινική Υγεία είναι αυτό της εκπαίδευσης. Με βοήθησε, με υποστήριξε και με παρότρινε να ολοκληρώσω 2 προγράμματα μεταπτυχιακά. Το ένα στην εντατική και επίγουσα νοσηλεία, το άλλο στη διοίκηση μονάδων υγείας. Επίσης, με έξοδα του ίδιου του οργανισμού, με έχει στείλει για κλινική εκπαίδευση 5 συνεχόμενες εβδομάδες στο Άσιο Καρδιοχειρουργικό Κέντρο Αθηνών. Και γενικά είναι πολλοί οι παράγοντες που με κρατούν
με κρατούσαν, με κρατούν και θα με κρατούσε σε αυτόν τον οργανισμό. Χαίρετε, ονομάζομαι Δεσπίνα Ιωάννου. Είμαι στον οργανισμό της Πολυκλινικής Υγείας τα τελευταία 5 χρόνια. Είμαι υπεύθυνη διαχείρισης του τμήματος αξονικού και μαγνητικού τομογράφου. Η εμπειρία μου στον οργανισμό είναι η καλύτερη και σε προσωπικό επίπεδο και σε επαγγελματικό. Βλέπω έμπρακτα την υποστήριξη τους καθ' όλη τη διάρκεια που είμαι εδώ. Ευχαριστώ πολύ την οικογένεια της Πολυκλινικής και τα καλύτερα έρχονται. Ονομάζομαι Βριώνης Χαραλάμπους. Εργάζομαι στην Πολυκλινική ως ιατροφυσικός τους τελευταίους 5,5 μήνες. Είμαι πολύ χαρούμενος για την ευκαιρία που μου έδωσε η Πολυκλινική να εργαστώ στον τομέα αυτών που έχω σπουδάσει και να αποκτήσω τις απαραίτητες εμπειρίες. Νιώθω ικανοποιημένος από την υποδοχή. Μου υποδέχτηκαν πολύ φιλικά και ανθρώπινα, παρέχοντας μου όλα τα μέσα και τις διευκολύνσεις, ώστε να εργάζομαι χωρίς προβλήματα, με άνεση και να νιώθω ευχάριστα όταν είμαι στη δουλειά μου.